Μουστάκ στο YouTube. Gaming Adventures αρχίζουν τώρα. Κουπλέ Μέρδι. Μπαίνω στον κόσμο, σπάω στο χωριό. Κρατάω πικάξ και ψάχνω θησαυρό. Σπάω τα blocks, αρχίζει το grind. Diamond στο βάθος, το βλέπω να shine. Σόπιτ μέσα στη νύχτα, σκελετενάρος πετάνε στα γρήγορα. Αλλά εγώ δεν φοβάμαι ποτέ. Ο Μουστάκ παίζει κι όλα τα νικάει. Μουστάκ στο YouTube, πάτα like και subscribe. Μπαίνουμε στο game και αρχίζει το vibe. Σε survival, μάχες παντού. Έλα στην παρέα του Μουστάκ στο YouTube. Μουστάκ στο YouTube, πάτα like και subscribe. Μπαίνουμε στο game και αρχίζει το vibe. Σε survival, μάχες παντού. Έλα στην παρέα του Μουστάκ στο YouTube. Χτίζω το σπίτι ψηλά στο βουνό. Βλέπω τον ήλιο να δεις τον ουρανό. Redstone, μηχανές και πορτάλ μαγικό. Πάμε nether για loot επικό. Blaze και gas πετάνε φωτιά. Αλλά με armor δεν παθαίνω ζημιά. Με sword στο χέρι προχωρώ μπροστά. Ο Μουστάκ δεν σταματά. Μουστάκ στο YouTube, πάτα like και subscribe. Μπαίνουμε στο game και αρχίζει το vibe. Σε survival, μάχες παντού. Έλα στην παρέα του Μουστάκ στο YouTube. Μουστάκ στο YouTube, πάτα like και subscribe. Μπαίνουμε στο game και αρχίζει το vibe. Σε survival, μάχες παντού. Η περιπέτειαση στο YouTube. Εμπέτροτα ανοίγει, ώρα για fight. Either Dragon πέφτει στο πρώτο μου strike. XP βροχή και victory φως. Ο κόσμος του gaming είναι δυνατός. Αν θες περιπέτεια και gaming τρελό, πάτα subscribe και έλα εδώ. Ο κόσμος του Μουστάκ αρχίζει ξανά.